εδώ για να σας κάνω τα αγαπημένα του καλοκαιριού, γιατί δεν έκανα αγαπημένα Ιουλίου και Αυγούστου, οπότε μην καθυστερούμε, πάμε να ξεκινήσουμε! Όπως βλέπετε, τα σπυράκια μου εδώ πέρα συνεχίζουν ακάθεκτα να μένουνε. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι απλά σπυράκια και πρέπει να πάω στον δερματολόγο γιατί με τρώνε κιόλας. Πρώτο αγαπημένο είναι το body butter από την εταιρεία Birds & Bees. Έρχεται στα 185 γραμμάρια και μπορείτε να το προμηθευτείτε από το E-Vitamins. Έχει μέσα μέλι και μπορώ να σας πω ότι μόνο μέλι δεν μυρίζει. Έχει μια πάρα πολύ άσχημη μυρωδιά, είναι πολύ έντονη σαν τις παλιές κρέμες. Η μυρωδιά του ήταν κάτι το οποίο με ξενέρωσε πάρα πολύ στην αρχή, όμως το έχω καταπιεί, στην κυριολεξία το έχω φάει, γιατί είναι πάρα πολύ ενυδατικό. Ο λόγος που έβαλα στην άκρη όλες μου τις ενυδατικές και χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο body butter είναι γιατί ενυδάτωνε τόσο καλά την επιδερμίδα μου, η επιδερμίδα στα πόδια μου γυάλιζε, δεν κοβόμουν στο ξύρισμα και πραγματικά δεν έχω δει τα πόδια μου πιο ενυδατωμένα ποτέ. Περιέχει 99% φυσικά συστατικά, οπότε αυτό είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Το έχω αγαπήσει. Θα συνεχίσω με περιποίηση και θα σας δείξω το αφρόλουτρο από την εταιρεία Vidal. Είναι από τα πιο ενυδατικά αφρόλουτρα που έχω δοκιμάσει ποτέ. Και έχει ένα τρίπτυχο το οποίο με έκανε να το βάλω στα αγαπημένα και θα με κάνει να το αγοράζω ξανά και ξανά. Είναι πάρα πολύ οικονομικό γιατί είναι στα 250 ml και το βρήκα σε προσφορά στα Hondos. Ένας είναι ένα δώρο 2,5 ευρώ. Είναι τρομερά ενυδατικό και μυρίζει απίστευτα έντονα και η μυρωδιά του διαρκεί. Νομίζω δεν έχω να πω κάτι άλλο, θα το βάζω εδώ στο πλάνο μου, ταιριάζει και το γαλάζιο. Πραγματικά. Θα τελειώσω την περιποίηση με ένα outsider. Είναι αυτό εδώ, είναι το σαμπουάν από την εταιρεία Fall 10. Το συγκεκριμένο είναι για ευαίσθητο τριχωτό της κεφαλής. Μπορείτε να το προμηθευτείτε από φαρμακεία και η τιμή του είναι γύρω στα 7 ευρώ. Γενικότερα μου άρεσε πάρα πολύ η φιλοσοφία της εταιρείας, γιατί τα προϊόντα τους δεν περιέχουν SLS, καθόλου parabens, καθόλου mineral oils, καθόλου σιλικόνες και καθόλου παραφίνες. Με το που το πήρα το χρησιμοποίησα στο μπάνιο και απογοητεύτηκα. Στο πρώτο χέρι δεν έκανε καθόλου αφρό. Όταν σας λέω καθόλου αφρό, μα καθόλου αφρό. Ήταν σαν να μην έβαζα τίποτα. Λέω, τι είναι αυτό το πράγμα. Περνάω και στο δεύτερο χέρι και στο δεύτερο χέρι έκανε κανονικά αφρό, έκανε πλούσιο αφρό. Όσο πλούσιο αφρό μπορεί να κάνει ένα σαμπουάν το οποίο δεν περιέχει όλα αυτά που σας είπα. Ο λόγος που το βάζω στα αγαπημένα είναι γιατί από τότε που ξεκίνησα να το χρησιμοποιώ, η Μαρία, η Tooth Fairy, ένα ωραίο πρωί μου είπε, απόγευμα ήταν συγκεκριμένα, ρε Σίμιλε, τι έχεις κάνει στα μαλλιά σου, μου κάνει και είναι τόσο λαμπερά, μου κάνει και το χρώμα του είναι πολύ έντονο. Το χρησιμοποιώ σε συνδυασμό με τη μάσκα μαλλιών που σας είχα δείξει σε ένα προηγούμενο βίντεο από την εταιρεία Messinian Spa και όντως είναι πολύ πιο λαμπερά, όντως είναι πολύ πιο δυνατά, οπότε το συγκεκριμένο προϊόν με έκανε να ψαχτώ λίγο παραπάνω όσον αφορά τα σαμπουάν, να κοιτάω περισσότερο τα συστατικά τους, να μην περιέχουν βλαβερές ουσίες και θα το αναζητήσω μόλις μου τελειώσει γιατί μου κάτσε πάρα πολύ καλά. Τέλος, με τα προϊόντα περιποίησης θα περάσω σε κάποια προϊόντα μακιγιάζ και το πρώτο αγαπημένο που έχω να σας δείξω είναι η πουδρίτσα από την εταιρεία Golden Rose, είναι το νούμερο 07. Όπως βλέπετε είναι μια αρκετά σκουρόχρωμη πούδρα που θεωρητικά είναι πολύ σκούρα για το δικό μου τύπο επιδερμίδας. Όμως τώρα που έχει καλοκαιριάσει τη χρησιμοποιώ με το foundation μου κανονικά, είναι πιο σκούρη, τη βάζω από πάνω, όλα πάρα πολύ ωραία, είμαι πιο σκουρόχρωμη. Είναι ματ, είναι πούδρα, ok. Πολύ αγαπημένο προϊόν, κοντεύει να πιάσει πάτο, είναι πάρα πολύ οικονομική. Μπορείτε να τη βρείτε στο Be Beauty αν δεν κάνω λάθος και γενικότερα σε καταστήματα που πουλούν Golden Rose. Θα σας έχω link από κάτω για το που μπορείτε να τη βρείτε ηλεκτρονικά τουλάχιστον. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζοντας, έχω να σας δείξω ένα καινούριο μου απόκτημα. Είναι η βάση σκιών από την εταιρεία Radiant. Είναι στα 5 ml και στοιχίζει 8 με 9 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. Την πήρα από τα Hondo Center. Ήμουν πολύ διστακτική στην αρχή γιατί θεωρούσα ότι απλώνοντας αυτή τη γλίτσα ουσιαστικά στα βλέφαρά μου, τα οποία είναι ήδη αρκετά λιπαρά, πώς θα δουλέψουν σωστά οι σκιές. Οι σκιές έχουν πολύ πιο έντονη απόδοση, ειδικά οι σήμεροι που ξέρετε πολλές φορές δυσκολευόμαστε να τις απλώσουμε, απλώνονταν απίστευτα.
Matte σκιές τις οποίες τις έχω βάλει στην άκρη γιατί έχουν πολύ ελαφριά απόδοση και καθ' όλη διάρκεια δούλεψαν πάρα πολύ καλά με το συγκεκριμένο προϊόν. Έχω βγάλει έξω τις σκιές που απλά τις είχα του πεταματού και τις χρησιμοποιώ πάλι. Πηγαίνετε να το τσεκάρετε οπωσδήποτε, πραγματικά τα αξίζει τα λεφτά του. Θα τελειώσω τα αγαπημένα με τη μάσκαρα από την εταιρεία Maybelline. Είναι αυτή εδώ, είναι η La Sensational και η συγκεκριμένη μου είχε δοθεί σε ένα event. Την είχα βάλει στην άκρη επειδή ήξερα ότι έχει πλαστικό βουρτσάκι και εγώ τα πλαστικά βουρτσάκια απλά τα συχαίνομαι. Νιώθω ότι μου γδέρνουν το μάτι, ότι θα μου βγάλουν το μάτι, δεν μου αρέσει καθόλου το αποτέλεσμα που δίνουν και απλά δεν την είχα χρησιμοποιήσει. Μπήκα όμως στη διαδικασία να της δώσω μια ευκαιρία και πραγματικά ενθουσιάστηκα. Όπως βλέπετε έχει ένα πλαστικό βουρτσάκι το οποίο είναι και καμπυλωτό και δίνει αρκετά καλό διαχωρισμό, αρκετά καλό όγκο, αλλά καθόλου μήκος κατά τη γνώμη μου. Δεν έδινε τον τέλειο διαχωρισμό που να τις ξεχωρίζει τις βλεφαρίδες μία-μία, κάτι το οποίο εγώ το συχαίνομαι, γιατί δεν έχω και πάρα πολλές βλεφαρίδες, οπότε αν τις χωρίζει και μία-μία θα είναι 5 τρίχες. Δεν ξέρω. Θέλω τον όγκο μου. Αυτή εδώ για πλαστικό βουρτσάκι μου έδινε όλα αυτά που ήθελα. Μπορείτε να τη βρείτε στα καταστήματα, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 15 ευρώ. Αυτά ήταν τα αγαπημένα του καλοκαιριού. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχνάτε να πατάτε like στη σελίδα μου στο Facebook και να με ακολουθήσετε και στο Instagram. Αν και το τελευταίο διάστημα δεν ανεβάζω τόσο συχνά φωτογραφίες, γιατί έχω φάει μια φρίκη με την κάμερα του κινητού μου και θέλω να το πετάξω. Αλλά υπόσχομαι να επιστρέψω και να βγάζουμε πολλές φωτογραφίες τώρα που είναι και καλοκαίρι. Και να τα λέμε και από εκεί. Γεια σας!